Τι έχεις? Τίποτα. Και τότε γιατί κλαις? Γιατί είναι κάποια παιδιά που με βαράνε και βεβίζουν. Τους ξέρεις? Όχι, πρώτη φορά τους έχω. Και γιατί σε πειράζουν? Γιατί για κάποιο λόγο με μισούν και εγώ να μισώ. Έλα, πάμε μια βόλτα. Τώρα πώς σε λένε? Μαρία, εσένα πώς σε λένε? Σέλβη. Όντως ρε, το έκανα αυτό. Oh my god, hey. Για κοίτα. Έλα, πάω να σπάσουμε πλάκα. Όχι ρε, άστε, στήσου κανένα. Έλα λίγα, πλάκα είναι. Πάμε, έλα. Καλά, πάμε. Έτσι. Τα φυτά βγήκαν για βολτά. Κοίτα πώς είναι ρε. Πάμε να φύγουμε από εδώ. Όχι ρε, άστο. Τι, φοβάσαι? Πάμε να φύγουμε. Δεν τρέξεις τις αδίκες και θα ασχολούμαι με αυτές. Έπεσε. Πού σε έφυγε? Τι κάνεις ρε? Καλά ρε. Πού πας? Εδώ λίγο πιο κάτω. Ναι, καλά, άντε γεια. Τίποτα εσύ. Τίποτα μωρέ, εδώ διαβάζω για τις εξετάσεις. Κι εγώ. Για κοίτα, ο ψηλές από την πλατεία. Για πάμε. Πώς είναι σπασίκλα? Γκαβέ, θυμάσαι? Και πώς είναι ρε. Δεν έχει παρέα μάλλον. Πώς θυμάσαι? Τότε που έπεσες. Αφήστε με ήσυχο, φύγετε. Όχι. Γελάκια. Το μπάνιο. Τελικά δεν ήταν τόσο μάγκας όσο έδειχνε. Ναι. Γεια, καλά εσύ? Γεια, τι κάνεις? Όχι. Γιατί έχεις κάτι στο μυαλό σου? Καλά, να σου πες κανείς τίποτα για αύριο. Αμέ, τι ώρα να έρθω και πού. Σκεφτόμουν αν είναι να βγαίναμε αύριο. Τι λες? Οκ, τα λέμε. Κατά τις 5 στην πλατεία. I was thinking about you, thinking about me, thinking about us, what we gon' be. Open my eyes, it was only just a dream. Travel back down that road, will you come back? No one knows. I realized it was only just a dream.
σε ένα φίλο μου. Οκ, καλά να περάσεις. Ευχαριστώ. Δεν είμαι τόσο κεφάτη σήμερα. Α, ξέρεις κάτι, εγώ είμαι πολύ καλύτερα από τότε που άρχισα να κορυδεύουμε τον ψηλό. Ναι, εντάξει, είναι και αυτό. Βαριέμαι πολύ. Έχω μια ιδέα. Τι είδα. Έλα σου δείξω. Δεν του πω τίποτα άλλο. Παιδί, περίμενε λίγο. Πού πας ρε κλαψιάρη? Σπίτι μου. Σπίτι σου, με τη μαμάκα σου, μαμά φρεπτό. Μάκια. Τι είναι αυτό, είναι ωραίο. Γιατί, τι πρόβλημα Τι έχεις. θα σ' άρεσε εσένα. Τι πρόβλημα έχεις. Θα σ' άρεσε εσένα. Τι πρόβλημα έχεις, παιδί μου. Αν σε πιάνει τη σηκωνίδα μου, σανάτα. Γιατί σε νοιάζει εσένα. Τι με νοιάζει, δεν φίλους μου, πάω να φιλμάσαι σε αυτούς. Πάμε. Μην ασχολείσαι μαζί. Κοίτα εδώ τον ηλίθιο. Χαζός, έλεος. Σαν αυτόν είναι. Πάμε να φύγουμε κι εμείς. Μην τους αφήνεις να σε κοροϊδεύουν, δεν είναι καθόλου ωραίο. Έχεις δίκιο, δεν είναι πια το χώρο εδώ. Εντάξει κουμπελιά. Σε ξέρω. Όχι! Είσαι καλά! Καλά είμαι. Το παιδί που σε χτύπησε το ξέρω, θα το μιλήσω. I was thinking about you.